Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Είναι το βραδινό δελτίο ειδήσεων από το Top Channel. Επιθέσεις και κόντρες για την ακρίβεια μεταξύ των πολιτικών αρχηγών έχουμε όσο πλησιάζουμε στις σημαντικές από πολλές πλευρές ευρωεκλογές της 9ης Ιουνίου. Περισσότερα στο βίντεο που ακολουθεί. Και αυτή τη στιγμή αυτό το οποίο βλέπω από την αντιπολίτευση είναι έναν απολυτικ lifestyle λαϊκισμό, ο οποίος έρχεται όμως και τέμνεται με τις χειρότερες μέρες του ΣΥΡΙΖΑ, όταν έταζε τα πάντα στους πάντες με ακοστολόγητο τρόπο και οδήγησε τη χώρα στη χρεοκοπία. Εκεί ενδιασμός όσον αφορά στην αλαζονία και στην χειραγώγηση του πληθυσμού. Το πρόβλημά μου είναι με την στιγμή νεοφιλελεύθερη πολιτική που εφαρμόζει, η οποία δημιουργεί τεράστιες ανισότητες, φτωχοποιεί μια τεράστια μάζα του ελληνικού λαού. Με την πολιτική του έχω πρόβλημα. Δεν έχω πρόβλημα με τόσο πολύ με τον άνθρωπο τον ίδιο. Και εύχομαι να ο ίδιος προσωπικά να είναι χαρούμενος και η κοινωνία του να είναι υγιής και να πετύχει ό,τι θέλει στη σταδιοδρομία του για το καλό της χώρας. Έχουμε βάσιμες υποψίες ότι η μείωση του ΦΠΑ δεν θα περάσει τελικά στον τελικό καταναλωτή. Γιατί έχουμε εμπειρίες και από όλες τις ευρωπαϊκές χώρες που το δοκίμασαν. Αλλά το πιο σημαντικό είναι ότι δεν το αντέχουμε δημοσιονομικά. Το κάνουμε και για τα έσοδα, βεβαίως. Και όποιος εισηγείται αυτή τη στιγμή μείωση του ΦΠΑ, να μας πει που θα βρούμε τα 2,5 δις, τα οποία θα λείπουν το χρόνο. Όταν άκουσα για αυτή την επιστολή, την περιβόητη επιστολή, ξέρετε ποια ήταν η πρώτη σκέψη μου. Dear Ursula, please explain to us why Greek feta is more expensive in Greece than in Belgium. Thank you, Κυριάκος. Είμαστε στα καλά μας. Σου λένε οι αγρότες, σου λένε ότι δεν μπορώ, δεν βγαίνει. Σου λένε οι καταναλωτές, δεν βγαίνει. Εγώ είμαι πρωθυπουργός, κοροϊδία ότι στέλνω επιστολή στη Φοντερ Λάιεν. Δεν θα έκανα. Είναι ντροπή. Είχε πει ένα μήνα μετά τις εκλογές του Ιουνίου, δεν θα αφήσω την Ελλάδα να γίνει μπανανία πολυεθνικών. Γίναμε μπανανία πολυεθνικών με αυτόν πρωθυπουργό. Δεν κοιμήθηκα όλο το βράδυ χθες από τη στεναχώρια που δεν με πάρει τηλέφωνο. Ο άνθρωπος αυτός έχει μια ιδιότυπη ασυλία και από τη Νέα Δημοκρατία και από την εγχώρια ολιγαρχία. Εάν η δική μου η περίπτωση ήταν η περίπτωση ενός ανθρώπου που πήρε ένα σπίτι 2 εκατομμύρια ευρώ. Μάλιστα. Και έχει πει θα δείξει το πόθεν έσχεση του πριν τις ευρωπαϊκές εκλογές. Και ακόμη δεν έχει κάνει τίποτα. Ξέρετε τι θα διαδεχθεί το Πασόκ, τι πόλεμο θα διαδεχθεί. Να την κοντίνει πάρα πολύ ο λαός για να μην μπορεί να ισχυρίζεται ότι έχει λευκή επιταγή για να συνεχίσει ακάθεκτη αυτό το αντιλαϊκό έργο. Η κυβέρνηση Νέας Δημοκρατίας δεν κυβερνάει μόνο μέσα από το 41% που πήρε πέρσι τον Ιούνιο, αλλά και με τη στήριξη που της προσφέρει μια τέτοια αντιπολίτευση. Συνενετική αντιπολίτευση σε κρίσιμα ζητήματα. Τηρείς την απαραίτητη εκείνη στάση, τη μεταρρυθμιστική, τη σοβαρή, με έναν σοβαρό πολιτικό λόγο και δεν βάζεις τον Άδωνα να λέει μάπα το Κασελάκι. Τι είναι αυτά τα πράγματα τώρα. Δηλαδή είναι πολιτική ζωή. Σουργελοποίηση είναι. Μάπα ένας, ρεμπεσκέδες ο άλλος, χιλιάδες στα πατώματα, στα μπουζούκια. Και ο κόσμος πεινάει. Βλέπουμε το γελίο, ο κύριος Πρωθυπουργός, παραδεχόμενος εμέσως πλην σαφώς την ανικανότητά του να στέλνει επιστολές στην Ευρωπαϊκή Ένωση για να ζητήσει βοήθεια. Δεν μπορούμε να αφήνουμε τις γυναίκες να θυματοποιούνται ξανά και ξανά από δράστες που τους αφαιρούν τη ζωή επειδή είναι γυναίκες, ούτε μπορεί να παρατηρούμε τις γυναικοκτονίες σαν να είναι καιρικό φαινόμενο ή φυσική καταστροφή. Είναι εγκλήματα και πρέπει να αντιμετωπιστούν ως εγκλήματα. Έχει φροντίσει ο Δήσος Πιτσιάβας, καλησπέρα Ζήση, να κάνει υπερκομματικό το βίντεο. Καλά, αλλά παίζουν όλοι. Έτσι. Οι πολιτικοί αρχηγοί δεν είναι. Και η αλήθεια είναι ότι σύμφωνα με τις τελευταίες δημοσκοπήσεις και εκτιμήσεις των κυρίως του Μαξίμου αλλά και άλλων κομμάτων, υπάρχει ένα πολύ χοντρό παιχνίδι που σπάνια έχουμε δει εκεί στο 3% με κόμματα που πλησιάζουν και δεν τα είχαμε και στις δημοσκοπήσεις, όπως το Κόσμος του Πέτρου Κόκαλη, όπως το κόμμα της κυρίας Λατινοπούλου. Κόσμος Λατινοπούλου, σωστά, του κυρίου Λοβέρδου. Οι Δημοκράτες, ναι, και είναι πολύ σημαντικό αν περισσότερα κόμματα ξεπεράσουν το 3% για το πρώτο κόμμα που θα είναι η Νέα Δημοκρατία. Ας πούμε, μπορεί να βγάλει 7 ευρωβουλευτές. Να περιορίσει τους ευρωβουλευτές. Ακριβώς, αντιθέτως, μπορεί να βγάλει 9 αν μείνουν όλα και στο 2,8. Θα είναι σαφώς έτσι όπως δείχνουν οι δημοσκοπήσεις σήμερα προφανώς. Θα είναι μια βραδιά στην οποία θα κοιτάμε και την βάση που λέμε στις εθνικές εκλογές, κοιτάμε το 3%. Στις ευρωεκλογές δεν είναι ακριβώς 3%, είναι λίγο μπερδεμένο, αλλά πες το κάπου εκεί γύρω τώρα. Θα το βλέπουμε ανάλογα και με την βραδιά πώς θα εξελίσσεται. Μου λες τώρα για το Κόσμος. Εγώ το Κόσμος δεν το είχα δει σε κάποια δημοσκόπηση. Προφανώς έχει μπει σταδιακά και σιγά σιγά ανεβαίνει. Έχει τις χιλιόμενες, διαβάζοντας κάποιες στήλες γνωστές, ζήσει που πέφτουν μέσα.
Τι κυλιόμενε του Μαξίμου αρχίζουν να το βλέπουν στο 2, 5, 2, 8. Και... όχι, δεν το αφισβητώ κάτι, αλλά λέω ότι. Λέω ότι δεδομένα έχουν και στιγμή έτσι. Ναι, γιατί ναι. Συνήθω ζήσει η αλήθεια είναι ότι πιέζονται τα μικρότερα κόμματα όσο πλησιάζουμε στι κάλπε των βουλευτικών τώρα των ευρωεκλογών. Ο κόσμο πιθανολογώ ότι θα αντλήσει μία ψήφο η οποία έρχεται κυρίω από κάποιου κεντρώου ψηφοφόρου οι οποίοι δεν θα θελήσουν να ψήσουν παράδειγμα χάρη Νέα Δημοκρατία και δεν θα πάνε. Στον ΣΥΡΙΖΑ ή στο ΠΑΣΟΚ. Κάποιοι όμως κεντρώους που θέλουν να διαμαρτυρηθούν στη Νέα Δημοκρατία. Κεντρώους. Αυτό δεν θέλουν. Ναι. Που δεν... Δημοκράτες, θα πάνε κόσμος. Που δεν θέλουν να διαμαρτυρηθούν, εννοείς. Που θέλουν να διαμαρτυρηθούν. Ναι, θέλουν. Ναι, θα πάνε. Πάνε. Κόσμος, Δημοκράτες, αυτά τα κόμματα. Νέα Αριστερά ενδεχομένως. Νέα Αριστερά. Αν θέλει κάποιος πιο χαλαρά να ψηφίσει και δεν βλέπει εκεί φωνές οι οποίες του θυμίζουν ένα παρελθόν δύσκολο. Γιατί η Αριστερά, κοιτάξτε, έχει Χαρίτση και Αχτσόγλου. Ναι. Έχει κάποιους που ήταν για στις Σκουριές και. Α, γι' αυτό λέω. Άκουσες τι είπα. Λέω ναι. Για κάποιους που δεν τους θυμίζουν το πολύ κακό παρελθόν. Ναι, δηλαδή είναι λίγο ένα, ναι. Μια μίξη. Άλλο Χαρίτσης και Αχτσιόγλου, ναι. Που βγάζουν ένα πιο κεντρό προφίλ. Άλλο τώρα κάποιοι πιο αριστερών τάσεων από Νάσο Ηλιόπουλο μέχρι δεν ξέρω εγώ και ναι, πιο. Δηλαδή, ακόμα πιο. Εκεί λίγο... ναι, εκεί ναι. Μπορεί να. Αλλά... να πω και το ΜΕΡΑ25, μην το αδικήσω ότι και αυτό φαίνεται στο 2,5 και αρχίζει να ακούγεται πάλι ο Βαρουφάκης. Ωραία. Ναι, κοίταξε, προφανώς εδώ υπάρχει και η ανάλυση ότι δεν τσιμπάνε και το ΠΑΣΟΚ με τον ΣΥΡΙΖΑ καθόλου. Δεν βλέπω κάποια φαίνεται τάση. Φαίνεται να παγιώνεται. Μην σου πω ότι αυξάνεται κιόλας αυτή η διαφορά ίσως υπέρ του ΣΥΡΙΖΑ. Αυτή τη δημοσκοπήση. Το 2-3 εννοεί. Ναι, γιατί το ΠΑΣΟΚ πάντα έχει. Τα τελευταία χρόνια έχει αποδείξει ότι πάει καλύτερα στις εκλογές από τις δημοσκοπήσεις. Χωρίς όμως να, να φαίνεται ότι ο ΣΥΡΙΖΑ μπορεί να κάνει κάτι εντυπωσιακότερο από αυτό που έκανε. Στις εθνικές εκλογές. Τι είναι ο εντυπωσιακό. Πάνω το 17, 18, 20 ξέρω εγώ. Αυτοί μάλλον θεωρούν να πάνε στο 20 λίγο. Θεωρούν, είπες. Εντάξει, κάτσε το δούμε. Δεν φαίνεται, λέω, στις δημοσκοπήσεις. Κάνει και τραπέζια τώρα, έτσι, πιο ναι. Γκλάμωρους, ας πούμε. Και δεν το δείξαμε σε αυτό το βίντεο. Εγώ έχω απορώ για το, κάποια πράγματα που λέει ο κ. Κασελάκης. Γιατί πήγε ήδη προχθές κάποιους δημόσιους υπαλλήλους. Και είπε ότι την πρώτη μέρα που θα κυβερνήσει ο ΣΥΡΙΖΑ, τις πρώτες μέρες, σύντομα δηλαδή. Θα επιστρέψει ο 13ος και ο 14ος αυτός στους δημοσίους υπαλλήλους. Δεν ξέρω πώς λέγονται αυτά, με ποια οικονομική ανάλυση, με ποια οικονομική μελέτη λέγονται ποια αυτά. Με οικονομική ανάλυση, μάλιστα. Με ποια, ναι, με ποια. Ή όπως λέει για την κατάργηση του ΦΠΑ, πώς λέγονται αυτά τα πράγματα. Πώς λέγονται κάποια πράγματα. Τα οποία... Εντάξει, βέβαια από άλλα κόμματα, όπως Βελόπουλο και δεν λέγονται ακόμα χειρότερα. Εντάξει, ο κύριος Κρυσελάκης επιθυμεί να γίνει πρωθυπουργός. Έτσι λέει. Επιθυμεί να γίνει πρωθυπουργός για δύο θητείες. Απλά και ο Βελόπουλος, αν τον ακούσει μερικές φορές, λέει όταν θα πάρουμε τη διακυβέρνηση χώρα. Εντάξει, ρε παιδί μου, νομίζω ξέρει μέχρι που μπορεί να φτάσει το πάπλωμα. Ο Καμένος τι είπε και θύμωσε ο Πάρης Κουκουλόπουλος μέχρι και είμαστε στην κεντρική. Τώρα θες να σχολιάσουμε πάνω Καμένο. Όχι, ο Πάρης Κουκουλόπουλος έκανε μια ανάρτηση. Το ξέρω πολύ καλά ότι έκανε ο κ. Κουκουλόπουλος. Αλλά είπε ότι. Πόσο ο Καμένος. Έκανε σκληρότατη ανάρτηση. Ο κ. Καμένος νομίζω είπε ότι αν μιλήσω. Για αυτά που ξέρω, για την παρακολούθηση του Λάκη, θα αποδειχθεί ότι είχαν δίκιο αυτοί που τον παρακολουθούσαν. Κάπως έτσι το είπε. Εντάξει, τώρα ο άνθρωπος που θεωρούσε ότι αρχηγός της 17 Νοέμβρη είναι ο Ανδρέας Παπανδρέου, που έσυρε τη χώρα μετά. Άφησε να εννοηθεί, ας το πούμε καλύτερα. Το παράφησε. Εντάξει, ναι, ο άνθρωπος που μιλούσε για τα CDS και στο δικαστήριο αποδείχτηκαν πράγματα για μια συγκεκριμένη οικογένεια πολιτική. Για την οικογένεια Παπανδρέου ακριβώς. Και τα λοιπά. Και ο άνθρωπος τον οποίο έκανε συγκυβερνήτη ο ηγέτης της αριστεράς στην Ελλάδα, ο Αλέξης Τσίπρας. Εντάξει, οκ. Άμα θέλουν κάποιοι να συμπορεύονται ακόμα μαζί του και να πιστεύουν διάφορα σενάρια επιστημονικής φαντασίας, οκ. Δεν ξέρω το κουράγιο που βρήκε ο Πάρης Κουκουλόπουλος να ασχοληθεί με τον κύριο Καμένο. Ζήση, παραμένουμε σε κεντρικό επίπεδο και έχουμε μια πολύ σημαντική εξέλιξη. Σήμερα αναμενόμενη, αλλά όχι τόσο σύντομα. Δεν γνωρίζαμε ακριβώς τόσες μέρες, μόλις μετά την απόφαση του εκλογοδικείου, θα ορκιστεί ως βουλευτής Γρέβενων επισήμως ο Θανάσης Σταυρόπουλος στη θέση του Ιωάννη Γιάτσιου, με τον τελευταίο να κάνει μια πολύ σκληρή ανάρτηση. Ναι, ανακοίνωση. Ακριβώς. Ο κύριος Σταυρόπουλος. Δεν έχουμε να διευκρινίσουμε, δεν έχουμε βρει ακόμη, τουλάχιστον μέχρι αυτή την ώρα, κάποιο βίντεο, κάποιες φωτογραφίες. Δηλαδή, που να την εργομοσία. Αλλά... ναι, από την εργομοσία. Ναι. Εντάξει, ελπίζω να τα έχουμε στο αυριανό δελτίο. Ο κύριος Σταυρόπουλος. Φαίνεται ότι από σήμερα είναι βουλευτής. Οι πληροφορίες λένε ότι το πρωί ορκίστηκε πολύ γρήγορα και ο κύριος Γιάτσιος, σαφώς με την ανάρτησή του, έχει αποδεχθεί την απόφαση του εκλογοδικείου. Την οποία όμως σχολιάζει με πειρά, χωρίς να ονομάζει κάποιους συγκεκριμένους. Μιλάει για πολιτικούς αντιπάλους κλπ. Που έριξαν λάσπη εναντίον του.
Και στην τελική λέει δεν έπληξαν εμένα, αλλά έπληξαν την αναπτυξιακή πορεία των Γρεβενών κλπ. Οι μάχες κερδίζονται στις κάλπες. Έλεγα και χθες ότι ο κ. Γιάτσιος είχε ξανά περιπέτειες με τα εκλογοδικεία το 2019 και τότε μάλλον οι κάλπες δεν έβγαλαν τον νικητή για τον κ. Γιάτσιο, θα με επιτρέψω να του πω, διότι πρώτος από την κάλπη ήταν ο κ. Φολίνας με κάποιες ψήφους, 9, 14, δεν θυμάμαι, κάπου εκεί, το 2000, στα Γρεβενά, με το ψηφοδέλτιο του κ. Κασαπίδη. Και ο κ. Γιάτσιος είχε πάει στο δικαστήριο, το οποίο έφτασε μέχρι και το Συμβούλιο της Επικρατείας, αν θυμάμαι καλά. Εδώ λοιπόν μπορεί να πει κάποιος ότι ναι, δεν μπορεί να ισχυριστείς, κύριε Γιάτσιε μου, ότι οι κάλπες ή οι μάχες κερδίζονται στις κάλπες. Όταν και εσύ πήγες, έχεις κάνει το ίδιο. Και μάλιστα σε εκείνη την υπόθεση, μέχρι να τελεσιδικήσει ολόκληρη υπόθεση κτλ., ο κύριος Κασαπίδης είχε επιλέξει τον κύριο Γιάτσιο ως θεωρητικός πρώτο εκλεγμένο στα Γρεβενά για την πρώτη θητεία. Εντάξει, είναι μια ιστορία που τα Γρεβενά τη συζητάνε και αυτές τις μέρες, γι' αυτό το ανασύρω εγώ στη μνήμη μου και το έχω και το λέμε βάσει και τις δηλώσεις που έχει κάνει ο κύριος Γιάτσιος. Οι μάχες κερδίζονται στις κάλπες. Προφανώς, ο κύριος Γιάτσιος ήταν η επιλογή του κόσμου των Γρεβενών σε αυτές τις εκλογές, των Νεοδημοκρατών. Και με διαφορά. Γιατί για τα Γρεβενά, αυτή η διαφορά πόσο ήταν, δεν θυμάμαι πόσο. Είναι μεγάλη διαφορά. Είναι διαφορά. Μεγάλη. Δηλαδή, μπορεί να πει κάποιος ότι είναι 200 σταυρές, δεν θυμάμαι ακριβώς, αλλά για τα Γρεβενά αυτό είναι μεγάλη. Είναι μεγάλη διαφορά, αυτό θέλω να πω. Και ήταν ξεκάθαρος νικητής ο κύριος Γιάτσιος στο ψηφοδέλτιο της Νέας Δημοκρατίας, της μονοεδρικής που το κέρδισε. Τέλος πάντων, αυτή είναι η απόφαση του εκλογοδικείου. Ο κύριος Σταυρόπουλος προφανώς ενημερώθηκε, γνώριζε κάτι που μάλλον δεν το γνώριζε ο κύριος Γιάτσιος ή δεν το έδωσε πολύ σημασία, ότι υπήρχε ένα κόλλημα μεταξύ της ιδιότητας. Εντελώς τυπική είναι η ιστορία. Ναι, είναι κόλλημα όμως το οποίο το προβλέπει ο νόμος. Αυτό θέλω να πω. Διότι ο κύριος Γιάτσιος ήταν μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου της ΑΚΟ και δεν παρετήθηκε εγκαίρως. Να κρατάς αυτό του κύριου Γιάτσιου. Όσοι με πολέμησαν κάνουν ένα λάθος. Δεν πολέμησαν τον άνθρωπο και πολιτικό Γιάννη Γιάτσιο, πολέμησαν τα ίδια τα Γρεβενά. Έξυπνα, ναι. Βάζει το παιχνίδι τους πολίτες των Γρεβενών και τον κόσμο που τον ψήφισε, δημιουργώντας κάποιες καταστάσεις και για το μέλλον προφανώς, έτσι, γιατί νομίζω ότι ο κύριος Γιάτσιος, καλά έναν άνθρωπος, θα διεκδικήσει εκ νέου την έδρα των Γρεβενών στις επόμενες εκλογές. Φαντάζομαι. Βέβαια με διαφορετικές συνθήκες, ένθεν κακήθεν. Εννοείται. Εννοείται. Γιατί ο κύριος τώρα Σταυρόπουλος, δύο χρόνια θα είναι βουλευτής, καταλαβαίνει κανείς ότι βουλευτές. Δύο θα πω, 83. Καταλαβαίνει κανείς, όχι, καταλαβαίνει κανείς ότι εν ενεργεία βουλευτές έχουν κάποιο πλεονεκτήματα. Συνήθως έτσι. Ναι, να μην τα αναλύσουμε. Κοιτάξτε, έχουν τα πλεονεκτήματα. Και ειδικά στα Γρεβενά. Έχουν όμως που έχουν και στρατόπεδο. Έχουν όμως και το βάρος το να χειριστούν μια κατάσταση μόνο. Δηλαδή υπάρχει άλλο βουλευτή. Υπάρχει ο Πλιάτσιος. Δεν υπάρχει ο Πλιάτσιος και ο Πιτσιάβας. Ναι, και είναι ο ένας. Αλλά προφανώς ελέγχει και μια κατάσταση. Θα έχει ενδιαφέρον να δούμε και τη στάση του κ. Γιάτσιου από εδώ και τώρα. Έτσι, υποθέτω θα είναι πολεμική απέναντι στον βουλευτή του ίδιου κόμματος, να θυμίσω. Ναι, αλλά εδώ μετά πάμε σε μια άλλη κατάσταση. Ποιον πολεμάει, τον βουλευτή και το κόμμα. Γι' αυτό λέω του ίδιου κόμματος. Λίγο αρχίζουν να μπλέκονται οι καταστάσεις. Ακριβώς. Να πάμε λίγο στο Δήμο Κοζάνης. Είχαμε το Δημοτικό Συμβούλιο και το γραφείο του Δήμου Κοζάνης επέλεξε δύο αποσπάσματα. Στρατηγική προφανώς επιλογή. Ξεκάθαρα. Η πρώτη έχει να κάνει με την αναφορά του Δημάρχου Κοζάνης σε απάντηση σε ερώτηση του Χάρη Κουζιάκη για τα φωτοβολταϊκά, σε κριτική μάλλον. Σε συζήτηση που είχε να κάνει με παραχώρηση. Μια παραχώρηση έκτασης. Αρνητική ήταν η απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου. Προσπαθώ να θυμηθώ τώρα που είναι, γιατί. Που είναι η έκταση. Γιατί σε κάθε συνεδρία, ξέρετε, έχουμε εκτάσεις, εκτάσεις. Ναι, ναι, ναι. Δεν μπορώ να θυμηθώ. Στο Δήμο Υψηλά δεν ξέρω την περιοχή. Μήπως ήταν πάλι στα Λιβερά ή όχι. Αναφέρει σε αυτό το εξάλεπτο ο κ. Κοκαλιάρης τα Λιβερά. Να δούμε καταρχάς το βίντεο. Γιατί ο κ. Κοκαλιάρης λέει κάτι ενδιαφέρον, αφού τονίζει βέβαια ότι σύμφωνα με τον ίδιο, με την παρούσα Δημοτική Αρχή, Δήμος και τοπικές κοινωνίες, ζητάνε λέει πλέον μαζί. Να δούμε το βίντεο. Δηλαδή το ότι 30 κάτοικοι, 20 κάτοικοι θα έχουν δωρεάν ρεύμα στα σπίτια τους που μένουν οι 5 στα Λιβερά. Γιατί να μην έχει ο Δήμος Κοζάνης, που θα έχει σύντομα, θα το κάνουμε και αυτό, ενεργειακή κοινότητα, και να δίνει ο Δήμος δωρεάν ρεύμα σε αυτούς τους ανθρώπους. Αυτή είναι η ανταποδοτικότητα. Ή να ζητήσει από μια εταιρεία το 10% της επένδυσης σε ηλεκτρική ενέργεια
που δεν έγινε ποτέ αυτό και πρέπει να γίνει, έτσι ώστε οι δημότες μας εδώ να απολαμβάνουν κάποιο αγαθό με τον ηλεκτρισμό ή με τη θέρμανσή μας. Δεν πρέπει λοιπόν να τα συζητήσουμε όλα αυτά. Απλά είχαμε μάθει εκεί που θέλουμε να τα δίνουμε και μην ξεχνάμε ότι έχει συμβεί και σε δημοτικές εκτάσεις και με την αρνητική γνώμη του τοπικού συμβουλίου, παρόλα αυτά το Δημοτικό Συμβούλιο το έδωσε. Έδωσε για την επένδυση των φωτοβολταϊκών. Να μην τα ξεχνάμε αυτά, κυρία Κουμτζίδου. Εμείς λοιπόν δεν έχουμε δώσει κάτι και το συζητάμε και ακούμε όλους τους ανθρώπους. Δεν είναι αποτέλεσμα το ότι αν μια τοπική κοινωνία ψηφίσει θετικά ή αρνητικά στο τοπικό του συμβούλιο ή η κοινότητα ότι είναι σώνη και καλά πρέπει να ακούσουμε την τοπική κοινότητα, βεβαίως και θα την πάρουμε υπόψη της. Γι' αυτό το λόγο γίνεται η διαδικασία, γιατί εμείς μάθαμε να ακούμε τους ανθρώπους. Και για πρώτη φορά, και για πρώτη φορά γίνεται αυτό το πράγμα που γίνεται σήμερα. Μάλιστα, Ζήση, η Δημοτική Αρχή παραδέχεται ότι συζητά βέβαια. Υπάρχει μια αντίφαση σε αυτό που είδαμε, γιατί από τη μία ο κύριος Κοκαλιάρης λέει ότι δεν μπαίνουμε σε παζάρια, από τη μία λέει θα ακούσουμε τους κατοίκους, σε αντίθεση με αυτό που κάνατε εσείς που αποφασίζατε να δώσετε εκτάσεις παρά να δείτε τη γνώμη των κατοίκων, και αμέσως μετά λέει ότι δεν σημαίνει ότι αν μπορεί κάτι και αρνητικό ή θετικό, αρνητική ή θετική γνωμοδότηση της τοπικής κοινότητας θα το δεχθούμε. Δεν το κατάλαβα αυτό. Ισχύει το ένα, ναι, ισχύει το άλλο. Ισχύει αυτός ο παραλογισμός της ρητορικής που υπάρχει σε αυτή τη Δημοτική Αρχή, που είμαστε και με τον αστιφύλακα και με τον χωροφύλακα, ανάλογα με το πού πάει το πράγμα και ανάλογα με το πόσο εκτιμάμε τις αντιδράσεις κάποιων καταστάσεων. Η μεγαλύτερη απόδειξη αυτού που μόλις εγώ είπα είναι η υπόθεση της Άνοιας, την οποία πολύ καλά ξέρεις και την οποία πολύ καλά έχουμε αναλύσει σε όλες τις πτυχές εδώ. Μια που το είπες, τι έγινε με αυτήν την υπόθεση. Έλατε. Ναι. Η υπόθεση της Άνοιας προφανώς δεν έχει φωτοβολταϊκά, αλλά έχει μια απόφαση την οποία την πήρε ο Δήμαρχος εν κρυπτό τόσο από την τοπική κοινωνία, την οποία η τοπική κοινωνία την έμαθε από διάφορες πληροφορίες. Και εγκρυπτώ και από τους ίδιους τους αντιδημάρχους, από ό,τι φαίνεται. Ο κύριος. Ξεκάθαρα, από αυτό έχει αποκριθεί. Έχει κλείσει αυτό το θέμα. Αυτό λέω. Άρα εδώ τώρα αποδεικνύεται το άλλο. Ότι να, εδώ τώρα μας συνέφερε, μάλλον δεν έπρεπε να ψηφίσουμε για αυτή την παραχώρηση. Δεν μας ενοχλεί και τίποτα. Ας πούμε ότι εμείς συζητάμε με τις τοπικές κοινωνίες και οι άλλοι παρέδωσαν γη και είδωρ. Και μάλιστα υπήρχε μια επίθεση στον κύριο Κουζιάκη. Σε αυτή την τοποθέτηση, στον οποίο είπε: ξέρουμε τις θέσεις σας, τις ξέρουν και οι πολίτες, γι' αυτό εμείς είμαστε στη θέση που είμαστε. Το αυτό λίγο είπε είναι. Και κάτι ακόμη, ότι ασχοληθείτε και με τις δημόσιες εκτάσεις, κύριε Κουζιάκη. Ναι, εντάξει. Εκεί εξεμάνει ο κύριος Κουζιάκης, δεν φαίνεται στην κάμερα, γιατί η αλήθεια είναι ότι η παράταξη της κίνησης έχει βρεθεί σε όλες σχεδόν τις κινητοποιήσεις για δημόσιες εκτάσεις. Σαφώς. Να θυμίσω την Καλαμιά. Εννοείται. Κάπου εδώ πάλι λίγο ο κ. Κοκαλιάρης μάλλον δεν ήταν καλά ενημερωμένος, ίσως του ξέφυγε. Ή ίσως είχε εκνευριστεί λίγο με την όλη τη συζήτηση που εξελισσόταν. Και με τον κύριο Κουζιάκη, τον οποίο βλέπω λίγο έχει ένα μπιφ, να το πω έτσι. Γιατί με ποιον θα έχει ρεσίζει. Πώς? Ναι, με ποιον. Δεν κάνουν και πολλοί αντιπολίτευση. Έχεις δίκιο, ναι. Ο κ. Κουζιάκης έχει σηκώσει το μεγαλύτερο βάρος, η παράταξη τέλος πάντων της αντιπολίτευσης. Τώρα, εδώ για την όποια παραχώρηση των δημοτικών εκτάσεων, εγώ θα πω στη Δημοτική Αρχή ότι σαφώς έχει την ευθύνη, σαφώς θα κάνει ό,τι θέλει. Αλλά ξαναλέω, τέτοια βίντεο τα οποία αποστέλλει το ίδιο το γραφείο τύπου, ας προσέχουν λίγο γιατί μένουν. Και μπορεί να υπάρξουν άλλες αποφάσεις αύριο και να ψάχνουμε το αφήγημα για το πώς θα γυρίσουμε τον μπιφτέκι. Έπεσε καλά. Ζήσει καλή συνέχεια. Έχουμε τα εγκαίνια σήμερα τη έκθεση Balkan Energy Forum, μια πολύ σημαντική διοργάνωση. Θα τα αναλύσουμε αύριο. Και θα τα αναλύσουμε αύριο, αλλά πρέπει να δώσουμε και το παρόν εκεί. Φυσικά. Καλή συνέχεια. Σύσκεψη ενημέρωση με θέμα την αντιπυρική περίοδο είχαμε στην περιφέρεια Δυτικής Μακεδονίας, όπου βρέθηκε ο Υφυπουργός Κλιματικής Κρίσης και Πολιτικής Προστασίας, Ευάγγελος Τουρνάς. Στο πλαίσιο της ενίσχυσης του μηχανισμού της πολιτικής προστασίας για την αντιμετώπιση των φυσικών καταστροφών, όπως γνωρίζετε, έχουμε κάνει μια προσπάθεια για να αυξήσουμε το ανθρώπινο δυναμικό γενικά της πολιτικής προστασίας και ειδικά του πυροσβεστικού σώματος που αποτελεί τον κυρίαρχο επιχειρησιακό βραχίωνα της πολιτικής προστασίας.
Σε αυτό το πλαίσιο, λοιπόν, προχωρήσαμε και φέτος στην ενίσχυση των ομάδων ΕΜΟΔΕ. Είχαμε πάρει πριν από 2 χρόνια τους 500 πρώτους και φέτος προχωρήσαμε στην πρόληψη επιπλέον 650 και από 6 μονάδες σε όλη την επικράτεια φτιάξαμε τελικά 16. Με τις οποίες μονάδες μπορούμε να φτιάξουμε αυτές τις ειδικές δυνάμεις που θα μπορούν να επεμβαίνουν σε πρώτο χρόνο για να αντιμετωπίσουν μια δασική πυρκαγιά πριν πάρει η έκταση. Τι είναι αυτές οι ειδικές μονάδες? Είναι οι κομάντο, οι οποίοι θα μεταφέρονται με τα δικά τους μέσα, με τα δικά τους οχήματα στο πεδίο σε πρώτο χρόνο ή ακόμη και με τα εναέρια μέσα, με τα ελικόπτερα τα οποία θα διαθέτουμε. 14 Αγκούστα Μπέλ 212 φέτος θα έχουμε σε όλη την επικράτεια, έτσι ώστε να πηγαίνουν, να παίρνουν τις ομάδες και να τις πηγαίνουν στο πεδίο. Έτσι ώστε να ενεργούν άμεσα και αποτελεσματικά. Είδαμε τη χρήση τους τουλάχιστον σε 2 περιπτώσεις φέτος ήδη αυτών των δασοκομάντων και είδαμε ότι είναι πάρα πολύ αποτελεσματικοί. Το είδαμε στα Πιέρια Όρη, σε δύσβατες περιοχές, σε ένα δύσκολο ανάγλυφο με 80 μοίρες κλίση, όπου αυτοί κατέβηκαν από τα ελικόπτερα ή πήγαν με τα οχήματά τους ή και πεζοί σε αρκετές περιπτώσεις με τον εξοπλισμό τους και κατάφεραν να συνδράμουν στον έλεγχο στο να σταματήσει η φωτιά. Το ίδιο έγινε με τους αντίστοιχους στην Κρήτη σε μια φωτιά που είχαμε στη Σιτία. Είναι ένα εργαλείο το οποίο θα αξιοποιήσουμε στο έπακρο για την ασφάλεια της περιοχής, για την προστασία του δασικού πλούτου της Δυτικής Μακεδονίας. Εδώ στην περιοχή μας είναι η Σχολή Πυροσβεστών και μάλιστα είχα ασχοληθεί και προσωπικά τότε με τον τότε Περιφερειάρχη πριν αρκετά χρόνια για να στηθεί και στήθηκε και νομίζω άξιζε τον κόπο και είναι κάτι το οποίο άλλωστε που επεκτάθηκε και σημαίνει ότι υπήρχαν και σοβαροί λόγοι για να γίνει αλλά και λόγοι ουσιαστική. Ότι ήταν ουσιαστικοί οι λόγοι. Επεκτάθηκε στην πορεία και τώρα είμαστε σε μια φάση που ξαναμελετούμε την επανεπέκτασή του γιατί αυτά δείχνουν οι ανάγκες των υπηρεσιών. Και έτσι όπως μας ζητήθηκε. Άρα είμαστε δίπλα και ο Αντιπεριφερειάρχης θα συνοδεύσει γιατί περιμένω τον πρόξενο της Αμερικής και δυστυχώς δεν θα μπορέσω να έρθω. Θα συνοδεύσει μαζί με τον εντεταλμένο μας στην ΕΜΟΔΕ και εκεί θα πάρουμε πρωτοβουλίες προκειμένου να ετοιμάσουμε τις αναγκαίες υποδομές που εξυπηρετούν τους στόχους που εσείς έχετε, οι οποίοι είναι και δικοί μας στόχοι έτσι κι αλλιώς. Έχουμε πάρα πολύ καλή συνεργασία, αυτό είναι αυτονόητο γιατί. Κοιτάμε στο ίδιο σημείο προς αμοιβαίο όφελος. Στην περιοχή μας, στη Δυτική Μακεδονία, λέγαμε και το κάναμε πράξη ότι θέλουμε να κάνουμε ένα σύστημα διαχείρισης κρίσεων. Mm-hmm. Γιατί λέγαμε, και είναι η προσωπική μου άποψη, ότι η ικανότητα αντιμετώπισης καταστροφικών φαινομένων πρέπει να αναπτύσσεται μετά το πέρας των φαινομένων. Και όχι όταν αυτά είναι σε εξέλιξη. Άρα εμείς τι κάνουμε, ετοιμαζόμαστε, κάναμε μια ομάδα διαχείρισης η οποία θα ετοιμάσει ένα σύστημα διαχείρισης κρίσεων και θα κλείνει τον κύκλο της αυτή η ομάδα αφού δούμε και τα αποτελέσματα επί των παρεμβάσεων που έγιναν επί των κρίσεων που αντιμετωπίσαμε. Στις Κάσπες έσπευσαν σήμερα καθηγητές για το νέο Διοικητικό Συμβούλιο της Έλμε Κοζάνης. Περισσότερα στο ρεπορτάζ που ακολουθεί. Σήμερα, 23 Μαΐου, στο Βαλταδόριο Γυμνάσιο Κοζάνης διεξάγονται οι εκλογές της Ελμέ Κοζάνης, την ανάδειξη του νέου Διοικητικού Συμβουλίου, του σύνεδρους για το 21ο συνέδριο της Ολμέ, καθώς επίσης και τους εκλέκτορες για το νομαρχιακό τμήμα της ΑΔΕΔΗ Κοζάνης. Οι εκλογές αυτή τη στιγμή διεξάγονται ομαλά, υπάρχει ομαλή ροή, καλούμε τους εκπαιδευτικούς να προσέλθουν να ασκήσουν το εκλογικό τους δικαίωμα. Είναι μια γιορτή της δημοκρατίας και όπως ξέρουμε όλοι, μεγάλη συμμετοχή συνεπάγεται και μεγάλη πίεση προς το Υπουργείο, το αρμόδιο που είναι το Υπουργείο Παιδείας. Στόχος των εκλογών, αυτοί οι οποίοι θα εκλεγούν, θα διεκδικήσουν με συνέχεια, με συνέπεια, όλα τα οικονομικά προβλήματα που απασχολούν τους εκπαιδευτικούς, καθώς επίσης και πληθώρα προβλημάτων που αφορούν τη σχολική ζωή. Δωρεάν έλεγχος της φλεβικής νόσου από γιατρούς και νοσηλευτές είχαμε χθες στην συνεργασία του Δήμου Κοζάνης με την Πεταλούδα. Ο Σύλλογος Σκελετικής Υγείας Πεταλούδα, σε συνεργασία με το Δήμο Κοζάνης, διοργανώνουν σημαντική δράση προληπτικού ελέγχου και ενημέρωσης για την χρόνια φλεβική νόσο, σήμερα και αύριο, 5η 23 Μαΐου, στο χώρο του πρώτου ΚΑΠΗ Κοζάνης.
Οι εξετάσεις πραγματοποιούνται κατόπιν ραντεβού και κύριος στόχος της δράσης είναι η ενημέρωση γύρω από την χρόνια φλεβική νόσο, την πρόληψη και την αντιμετώπιση της, καθώς στις δυτικές κοινωνίες φαίνεται να αφορά το 60% των γυναικών και το 40% των ανδρών. Ο Δήμος Κοζάνης, στα πλαίσια του προγράμματος της κοινωνικής πολιτικής που ασκεί, διοργανώνει σήμερα εδώ στις εγκαταστάσεις του πρώτου ΚΑΠΗ Κοζάνης, σε συνεργασία με τον Σύλλογο Σκελετικής Υγείας Πεταλούδα και με το Δίκτυο Υγιών Πόλεων, που ο Δήμος Κοζάνης τυχάνει να είναι μέλος εδώ και χρόνια, διοργανώνει μια εκδήλωση προληπτικής ιατρικής που σήμερα τουλάχιστον έχει σχέση με, με το κομμάτι της φλεβικής, τον έλεγχο των φλεβών και των αρτηριών. Έχουμε δύο έγκριτους αγγειολόγους της περιοχής μας, τον κύριο Λάτσιο και τον κύριο Ιορδανίδη, οι οποίοι συνδράμουν ανιδιοτελώς σε αυτόν τον έλεγχο και τους ευχαριστούμε πάρα πολύ. Έχουμε το Σύλλογο Πεταλούδα που έχουν έρθει οι άνθρωποι από την Αθήνα για να μας βοηθήσουν με ειδικά μηχανήματα και νομίζω ότι σήμερα και αύριο, δεδομένου των συνθήκων ότι έχουν κλειστεί 60 ραντεβού και νομίζω ότι δεν υπήρχε χώρος για κάποιο ακόμη ραντεβού, η εκδήλωση είναι ήδη επιτυχημένη πριν καν ξεκινήσει. Ευχαριστούμε πολύ το Δήμο Κοζάνης για τη φιλοξενία αυτές τις ημέρες. Σήμερα και αύριο θα κάνουμε μια σειρά από εξετάσεις για τη χρόνια φλεβική νόσο στο ΚΑΠΗ, στο κεντρικό ΚΑΠΗ που βρισκόμαστε. Σήμερα θα είναι ο γιατρός ο κύριος Λιάτσιος και αύριο θα είναι ο γιατρός ο κύριος Ιορδανίδης, όπου θα κάνουμε τις εξετάσεις. Θα κάνουμε μια σειρά από εξετάσεις που αφορούν στη χρόνια φλεβική νόσο. Η εξέταση γίνεται να δούμε για τις φλέβες και τις αρτηρίες σε τι κατάσταση βρίσκονται. Τι άλλο? Και βλέπουμε ότι υπάρχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον από τον κόσμο. Η προσέλευση του κόσμου ήταν αναπάντεχη. Τα ραντεβού κυλάνε ομαλά και ελπίζουμε σε μια επόμενη συνεργασία. Η οποία είναι μια νόσος αρκετά διαδεδομένη στο σύνολο του πληθυσμού και πιο συγκεκριμένα αφορά μεγάλο ποσοστό, έως 60% των γυναικών, 40% των ανδρών, ειδικά από τις ηλικίες άνω των 40-50 ετών. Πρόκειται για μια νόσο η οποία μπορεί να επιφέρει προβλήματα, σημαντικά προβλήματα στην καθημερινότητα των ανθρώπων, στην εργασία τους. Άρα είναι εξαιρετικά χρήσιμο να είμαστε υπέρ της πρόληψης και ανάλογα με τα ευρήματα από μια προληπτική εξέταση μπορούμε να δώσουμε τις ανάλογες θεραπείες, υποστηρικτικές θεραπείες, ώστε να μειώσουμε τα συμπτώματα και να μειώσουμε και τους κινδύνους που μπορεί να απορρέουν από επιπλοκές αυτής της νόσου. Είναι εξαιρετικά χρήσιμο λοιπόν να είναι κανείς υπέρ της πρόληψης. Ισχύει για όλα, αλλά για τη φλεβική νόσο ισχύει περισσότερο. Και βλέπουμε και μεγάλη συμμετοχή, ο κόσμος ενδιαφέρεται. Ευτυχώς είναι πολύ ενθαρρυντικό και πάρα πολύ θετικό, γιατί γενικότερα σαν Έλληνες δεν τα πάμε καλά με την πρόληψη. Σήμερα όμως βλέπω μια πολύ μεγάλη συμμετοχή και αυτό είναι το πιο θετικό της όλης υπόθεσης. Ο κόσμος να είναι υπέρ της πρόληψης, να βλέπει τα πόδια του, ακόμα και αν δεν έχει συμπτώματα, είναι καλό μια προληπτική εξέταση να γίνεται. Είναι λοιπόν εξαιρετικά χρήσιμη αυτή η πρωτοβουλία και από τον Σύλλογο Πεταλούδα και από το Δήμο, προκειμένου να προωθούνται τέτοιες ενέργειες, να βλέπουμε πάντα σε επίπεδο γενικότερο του πληθυσμού την επίπτωση της φλεβικής νόσου. 40 χρόνια προσφορά στον άνθρωπο συμπλήρωσε ο Σύλλογος Μακρυγιάννης στην Κοζάνη και στην εκδήλωση που πραγματοποιήθηκε στο Κομιντάριο παρουσιάστηκε στο σύνολό του το σημαντικό έργο που έχει παραχθεί όλα αυτά τα χρόνια από τα μέλη του Συλλόγου. Μια εντυπωσιακή πορεία 40 ετών συμπλήρωσε ο Πολιτιστικός Σύλλογος Μακρυγιάννης. Εδώ και 40 χρόνια τιμά τον άνθρωπο με κάθε τρόπο. Άοκνα, αθόρυβα, αποτελεσματικά. Βοηθάει όσους έχουν ανάγκη εντός και εκτός χώρας. Σε μια όμορφη εκδήλωση χθες στο Κοβεντάριο, όλοι οι εμπλεκόμενοι θυμήθηκαν το τεράστιο φιλανθρωπικό έργο. Ο Σύλλογος Μακρυγιάννης συμπλήρωσε 40 έτη δράσης. Το Διοικητικό Συμβούλιο αποφάσισε να οργανώσει μια εκδήλωση κατά την οποία θα προβάλλει το έργο που επιτελέστηκε κατά το διάστημα αυτό που διέρευσε. Η εκδήλωση γίνεται στην αίθουσα του Κοβενταρίου Ιδρύματος και ευχαριστούμε καταρχήν τον Δήμο Κοζάνης που παραχώρησε την αίθουσα δωρεάν. Δεν πρόκειται να γίνει κάποια ομιλία, αλλά μία προβολή πλήθους φωτογραφιών και πινάκων με αριθμητικά στοιχεία
πάνω στο έργο που επιτελέστηκε. Το έργο αυτό ξεκίνησε ως παρουσία στον τοπικό τύπο και γενικότερα στην κοινωνία της Κοζάνης, σε μια εποχή κατά την οποία είχαν αρχίσει διάφορες εκδηλώσεις οι οποίες στρέφονταν τόσο κατά της Εκκλησίας όσο και κατά του έθνους μας σε εκείνη την κρίσιμη περίοδο, τη λεγόμενη της μεταπολίτευσης. Ακολούθησε μια προσπάθεια ενίσχυσης της εξωτερικής Ορθόδοξης Ιεραποστολής που συνεχίζεται μέχρι σήμερα και εντάθηκε η προσπάθεια προς ανακούφιση των Πασχών των συνανθρώπων μας από το 2010 με την υπογραφή των μνημονίων, οπότε διαπιστώσαμε ότι εντείνονταν οι ανάγκες συνανθρώπων μας που διαβιούσαν δίπλα σε μας. Αυτά όλα σε γενικές γραμμές θα προβληθούν, όπως είπαμε, φωτογραφίες και πίνακες. Μπορούμε να πούμε, κύριε Παπαδημητρίου, δυο λόγια για το μέλλον του Συλλόγου. Το μέλλον του Συλλόγου θα εξαρτηθεί από την προσέλευση νέων μελών, διότι εμείς ήδη βρισκόμαστε προς το τέλος του βίου μας και ως εκ τούτου δεν είναι δυνατόν να πούμε ότι έχουμε εμείς μέλλον. Αλλά αισιοδοξώ ότι ο Σύλλογος θα έχει μέλλον με την προσέλευση νέων προσώπων, γιατί οι ανάγκες εντείνονται και πρέπει αυτή η δράση να συνεχιστεί και να μην τερματιστεί με την δική μας αποχώρηση. Παραστάσεις θεάτρου διοργανώνει το Καλλιτεχνικό Σχολείο Κοζάνης με τη λήξη της σχολικής χρονιάς. Χθες στην αίθουσα τέχνης παρουσίασε τη θεατρική παράσταση «Πάρε ανάσα» και μίλησε με μηνύματα για την ενδοσχολική βία από τα παιδιά της πρώτης και δευτέρας γυμνασίου της κατεύθυνσης θεάτρου. «Πάρε ανάσα και μίλησε» ήταν ο τίτλος της χθεσινής θεατρικής παράστασης που ανέβηκε στο ΔΠΘ Κοζάνης. Ήταν ένα μήνυμα για την ενδοσχολική αλλά και κάθε άλλης μορφής βία που παρουσίασαν οι μαθητές της πρώτης και δευτέρας γυμνασίου της κατεύθυνσης χορού του Καλλιτεχνικού Σχολείου Κοζάνης. Θέλουμε να εγκαθιδρύσουμε ένα κλίμα φιλίας, εμπιστοσύνης και σύνθεσης με τα παιδιά μας. Το διακύβευμα είναι η δημιουργία ενός σχολικού κλίματος που να βασίζεται στο διάλογο, στην εμπιστοσύνη, στο σεβασμό, στην προοπτική ενός συμπεριληπτικού σχολείου. Αυτό επιδιώκει και η σημερινή παράσταση του Καλλιτεχνικού Σχολείου Κοζάνης. Θα χαρούμε απόψε να είμαστε συνταξιδιώτες σε αυτό το ταξίδι της τέχνης, της φιλίας και της ενδυνάμωσης κάθε ευάλωτου ανθρώπου, κάθε συνανθρώπου μας. Μας δόθηκε η ευκαιρία να γίνουμε μέλη, να γίνουμε αρρωγή σε μια προσπάθεια να σπάσουμε την σιωπή, να σπάσουμε αυτό το κύκλο βίας. Σε αυτή την προσπάθεια, λοιπόν, δεν θα μπορούσε να μην πάρει μέρος το Καλλιτεχνικό Σχολείο Κοζάνης. Μέσα από την τέχνη του θεάτρου θα προσπαθήσουμε να δείξουμε πως όλοι μαζί μπορούμε να αντιμετωπίσουμε μία από τις μάστιγες που έχει η κοινωνία μας. Μία μάστιγα που μας ταλαιπωρεί. Μία μάστιγα που μας πληγώνει. Μπορούμε, όμως, αυτή τη μάστιγα να την εξαλείψουμε. Εδώ είσαι και εσύ. Μα πόσες φορές θα σου το πω. Όταν γυρνάω σπίτι, θέλω να μην ρίξεις το φαΐ. Τόσο δύσκολο να το καταλάβεις. Μα δεν ήξερα αν θα γυρίσεις. Θυμάσαι προχθές που με έφυγες και γύρισες μεσάνυχτα. Ναι, με είχε ζητήσει ο πρέσβης. Όχι τα πρόβατα. Όχι, όχι, σε δεν είπα κάτι, δεν είπα τίποτα. Είπες και παρά είπες. Πάμε τώρα στο δωμάτιο. Θα πονάει η κοιλιά μου. Η κοιλιά σου! Η κοιλιά σου! Εκδήλωση ομιλία με αφορμή τη γενοκτονία των Πονίων πραγματοποιήθηκε στο Εργατικό Κέντρο Κοζάνης. Μια πολύ ενδιαφέρουσα εκδήλωση πραγματοποιήθηκε χθες το απόγευμα στην αίθουσα του Εργατικού Κέντρου Κοζάνης.
Η εκδήλωση είχε τίτλο «Η φωνή των νέων». Νέοι επιστήμονες μιλούν για την γενοκτονία μέσα από τη δική τους ματιά και εντάσσονταν στο πλαίσιο της ημέρας μνήμης της γενοκτονίας των Ελλήνων του Πόντου. Φωνή νέων, μία εκδήλωση που έχει γίνει πλέον θεσμός. Νέες και νέοι, επιστημόνισσες και επιστήμονες, μαθήτριες και μαθητές μιλούν για τη γενοκτονία μέσα από το αντικείμενό τους. Πολύ σημαντική εκδήλωση για μας, γιατί η γενοκτονία των Ελλήνων του Πόντου δεν είναι μόνο των Ποντίων, είναι όλων των Ελλήνων και διεκδικεί μια θέση στη σελίδα της παγκόσμιας ιστορίας. Η εκδήλωση έχει διάφορες εισηγήσεις από νέες και νέους. Θα μιλήσουν για την ποντιακή διάλεκτο, για το θέατρο, για το πώς διεκδικούν οι νέες και οι νέοι την αναγνώριση της γενοκτονίας. Και φυσικά θα δούμε επιστήμονες να μιλούν για την νομική διάσταση της γενοκτονίας. Είναι μεγάλη ανάγκη για εμάς τους νέους να ακούγεται η φωνή μας και να ακούγεται η ιστορία του Πόντου, όχι μόνο στην Κοζάνη αλλά και σε όλη την Ελλάδα και πρωτίστως σε όλο τον κόσμο, γιατί η ιστορία του Πόντου είναι κάτι που αφορά όλους, πρέπει να λαμβάνει διεθνείς διαστάσεις, δεν πρέπει να ξεχνάμε την ιστορία μας, γιατί όπως ξέρουμε, ένας λαός πρέπει να ξέρει την ιστορία του για να μην επαναλαμβάνει τα λάθη του. Και είναι σημαντικό για εμάς που βρισκόμαστε εδώ σήμερα να ακουστεί η φωνή μας. Σήμερα λοιπόν, από ό,τι βλέπω, ένας θεσμός, η φωνή των νέων, αφορά την γενοκτονία των Ποντίων. Είναι πολύ σημαντικό που νέοι άνθρωποι και μάλιστα επιστήμονες, άντρες και γυναίκες, έρχονται σήμερα εδώ να συζητήσουν, να δούμε τη διάσταση των νέων ανθρώπων, και αυτή είναι και η σημαντικότητα νομίζω σήμερα, πώς αυτοί οι νέοι άνθρωποι μπορούν και βλέπουν το κομμάτι αυτό της γενοκτονίας των Ποντίων από τους προγόνους τους, ένα κομμάτι της ελληνικής ιστορίας λοιπόν, που πραγματικά αυτή η εκδήλωση έχει πολύ μεγάλη σημασία. Θα είμαστε εδώ. Και τις προηγούμενες ημέρες ήμασταν κοντά σε αυτούς τους ανθρώπους. Πρέπει να τιμούμε αυτούς τους ανθρώπους. Αθώοι, δυστυχώς, 353.000 αθώοι νεκροί από τα χέρια των νεότουρκων. Άρα λοιπόν και ως Δήμος Κοζάνης είμαστε εδώ για να στηρίξουμε όλη αυτή την προσπάθεια που γίνεται από αυτούς τους νέους ανθρώπους. Τους σκόπους της φετινής χρονιάς παρουσίασε στο κοινό η σκηνή ενηλίκων και φοιτητών του ΔΠΘ Κοζάνης. Παρουσίασε το έργο του Χόρχε Μπουκάη. Να σου πω μια ιστορία. Το ΔΠΘ Κοζάνης και το θεατρικό εργαστήριο του έχουν να σας αφηγηθούν πολλές ιστορίες. Ιστορίες για μικρούς και μεγάλους. Ιστορίες με βασιλιάδες, με μαγιαμένα δαχτυλίδια, με έρωτες, με κίτρινα καγιάκ και με αυτιά γαϊδάρου. 7 μήνες μετά την έναρξη των φετινών θεατρικών εργαστηρίων, ο κύκλος τους κλείνει για το καλοκαίρι. Έτσι, αποχαιρετούν με τις παραστάσεις των τμήματων που με τόση αγάπη ετοίμασαν για σας οι συμμετέχοντες και οι διδάσκοντες των εργαστηρίων. Χθες παρουσιάστηκε στην αίθουσα τέχνης από το τμήμα ενηλίκων και φοιτητών στην κεντρική σκηνή το «Να σου πω μια ιστορία» του Χόρχε Μπουκάη. Διδάσκουσα ήταν η κυρία Μαρία Μπατάνη. Είναι κάποιες στιγμές που νιώθω πολύ μεγάλη μοναξιά. Ποιες στιγμές είναι αυτές? Όταν έχω γύρω μου τους δικούς μου ανθρώπους. Νιώθεις λοιπόν μόνος όταν έχεις γύρω σου συντροφιά? Ώρες-ώρες νομίζω πως θέλω να με αλλάξω. Χι! Όλοι, οι γονείς μου, οι φίλοι μου, η σχέση μου, δεν με αποδέχονται για αυτό που πραγματικά είναι. Υπάρχει μια ιστορία για έναν νεαρό βασιλιά, ο οποίος πήγε να ζητήσει τη βοήθεια ενός σοφού, καθώς είχε ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα. Ένιωθε πως κανείς δεν τον αποδέχονταν. Κανείς δεν αναγνώριζε την αξία του. Να σου την πω. Άλλο ένα από τα εργαστήρια του ΔΠΘ Κοζάνης φτάνει στο τέλος του και με την ολοκλήρωσή του θα παρακολουθήσουμε σήμερα μία παράσταση που είναι βασισμένη στο βιβλίο του Χόρχε Μπουκάη «Να σου πω μια ιστορία» με το τμήμα ενηλίκων και φοιτητών και θα σας περιμένουμε και τις μέρες που έρχονται και με τα υπόλοιπα τμήματά μας, 3 και 4 Ιουνίου, το τμήμα ΑΜΕΑ και το παιδικό τμήμα αντίστοιχα, να παρακολουθήσετε και εκεί τις παραστάσεις μας που έχουν φτιαχτεί όλες με πολύ αγάπη για εσάς που μας στηρίζετε όλα αυτά τα χρόνια και σας στέλνουμε την αγάπη μας. Συγγνώμη. Μήπως θα... Συγγνώμη, δάσκαλε.
Δάσκαλε, συγγνώμη. Τι θέλεις, ναι. Τη βοήθειά σου θέλω. Είσαι προβληματής. Δεν αντέχω άλλο. Νιώθω τόσο ασήμαντος, τόσο μικρός. Δεν έχω όρεξη να κάνω τίποτα. Όλοι μου λένε δεν κάνεις τίποτα σωστά, γιατί είμαι αδέξιος. Και όλοι οι φίλοι μου με υποτιμούν συνέχεια. Βοήθησέ με. Τι να κάνω για να βρεθώ. Πώς μπορώ να με εκτιμήσω μέσα και λίγο παραπάνω. Ο Χρήστος Μαργαρίδης θα μας πει τι καιρό θα κάνει αύριο Παρασκευή στη Δυτική Μακεδονία. Έθριο καιρό προβλέπει για αύριο Παρασκευή 24 Μαΐου στη Δυτική Μακεδονία η Εθνική Μετεωρολογική Υπηρεσία. Στο νομό Κοζάνης η θερμοκρασία θα κυμανθεί από 9 έως 26 βαθμούς Κελσίου. Στο νομό Καστοριάς από 8 έως 24, στο νομό Γρεβενών από 9 έως 26 και στο νομό Φλόρινας από 10 έως 24 βαθμούς Κελσίου. Ας δούμε τώρα τι θερμοκρασία θα έχουν 7 πόλεις στη Δυτική Μακεδονία. Κυρίες και κύριοι, εδώ ολοκληρώθηκε το βραδινό δελτίο ειδήσεων από το Top Channel. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Καλή σας νύχτα.